είπαμε τα κοινωνία, ότι όταν τελειώσουμε τη δουλειά με τα κανόνια και τα ρεύματα αυτά, να σε μετάξουμε. Δηλαδή, στο πολύ ρεύμα. Σίγουρα τώρα αυτό είναι εκ του αποτελέσματος. Ναι, αυτό βέβαια εκ του αποτελέσματος φάνηκε, είναι ότι με το κόστος αυτό, με την πράξη αυτή, γιατί άλλο είναι στο σχολείο που λες, δεν βάλαμε τώρα για να τραβήξουμε ρεύματα και την κοινωνική. Δεν είχαμε δουλειά, δεν είχαμε να βάλαμε. Αλλά εγώ δεν θυμάμαι. Και ο πέρας τώρα να βάζει ότι ήταν τους 30 Σάββατα. Δεν χρειάζεται εδώ, δεν είναι αυτό που κάνουμε. Εδώ τώρα είναι ούτε όσον αφορά την αρχή, όσον έχει τους παράδειγμα από το που έχει πολύ στενά και δεν το βάθος. Και πειράζει μοναδικά, είναι σαν να μπορείς να μην μπορεί να αφήσει μετά σε αυτήν ένα αυτοκίνητο και να το ποντώσει και να το ποντώσει ένα ψυχολογικό το οποίο τουλάχιστον είναι ένα αυτοκίνητο. Δηλαδή, φορτώνεις μια κονσόλα η οποία έχει προβλήματα. Που σου έκανε αυτό το κανάλι Καζάκη και Καμποτά, αλλά συνέχισα να πει πώς θα λύσεις.